Τη μία μέρα ανοίγει, την άλλη μέρα κλείνει. Οι μπουλντόζες χθες καθάρισαν τα μπάζα και τις πέτρες από τη λεωφόρο Λαβρίου. Το βράδυ όμως οι κάτοικοι τον έκλεισαν ξανά. Το πρωί τα μηχανήματα της νομαρχίας ανοίγουν τους δρόμους παρουσία της αστυνομίας. Το βράδυ όμως οι κάτοικοι ξανακλείνουν τους δρόμους με χώματα και πέτρες. Είχαν ανοίξει το δρόμο και ξαναέκλεισε. Και θα το ξανακλείσουν. Εχθές κατεβήκανε, λέει, και πήγανε να πάρουν την Κωνσταντινούπολη. Καθημερινά στην Κερατέα, κάτοικοι και αστυνομικοί παίζουν το παιχνίδι της γάτας και του ποντικού. Μας κοπανάνε, μας δένουν κάθε μέρα. Δεν είμαστε αντάρτες. Μας καταντάνε. Εδώ και 120 μέρες παραμένουν στα μπλόκα. Δεν θέλουν τη χωματερή, δεν θέλουν όμως και την αστυνομία. Για να έρθουν να κάνουν τα σκουπίδια στην Κερατέα, πρέπει να μας βάλουν ή να μας βάλουν φυλακή 25.000 ή να μας σκοτώσουν εμάς 25 για να έρθουν να τα βάλουν. Δεν θέλουμε ούτε χιτή ούτε χιτά οι κερατιώτες. Δεν θέλουν τίποτα. Παρότι και οι ίδιοι γνωρίζουν ότι ταλαιπωρούν τους κατοίκους από τους όμορους δήμους, δεν πρόκειται να κάνουν πίσω, όπως λένε. Είμαστε κι εμείς όλοι μαζί, παρόλη αυτή την ταλαιπωρία που τραβάμε όλα αυτά, είμαστε μαζί στον αγώνα. Και βενζίνες παραπάνω και ταλαιπωρία, αλλά το θέμα είναι να δικαιωθούμε όλοι εδώ. Οι κάτοικοι της Κερατέας σχολιάζουν και την απόφαση της ΚΕΦΚΕ, που τίθεται υπέρ της κατασκευής χώρου διαχείρισης απορριμμάτων στην περιοχή τους. Την εξυπηρετεί να ξεφορτωθεί τα σκουπίδια όλης της Αθήνας και της Αττικής και να τα φέρει σε εμάς. Όχι, δεν θα περάσουν. Οι κάτοικοι εξακολουθούν να βγάζουν βάρδιες για τα δύο μπλόκα. Όλη νύχτα μία ομάδα επιφυλακής παραμένει στα αυτοσχέδια και όσκια που έχουν δημιουργήσει. Μάλιστα, όταν συμβεί κάτι απρόοπτο, ένας από αυτούς φεύγει από εδώ, χτυπά την καμπάνα της εκκλησίας, ώστε και πάλι όλοι οι κάτοικοι να επιστρέψουν και πάλι στα μπλόκα. Ο κόσμος είναι σε ετοιμότητα και σε χρόνο μηδέν βρίσκεται στο τόπο το οποίο έχει ειδοποιηθεί να είναι. Η Λεωφόρος Λαβρίου παραμένει κλειστή σε δύο σημεία. Στο ύψος του βιομηχανικού πάρκου στην Κερατέα και στον κόμβο Θωρικού στο Λαύριο. Ωστόσο, οι κάτοικοι εξυπηρετούν μαθητές και ασθενείς.